Σε ψάχνω ο παππούς. Με βρήκε. Και? Και ήρθα. Γιατί? Για σένα. Μαμά. Η μαμά θα έχει προβλήματα για λίγες μέρες. Δεν τα είπατε με τον παππού? Να με πάρει μαζί. Δεν μπορεί να σε πάρει, δεν επιτρέπεται. Γιατί δεν μου το είχε πει? Δεν έπρεπε να στο πει, ούτε εμένα μου το είχε πει. Άλλο εσύ. Σωστά. Θα κάνεις λίγο χώρο να ξαπλώσω κι εγώ? Δεν χωράμε. Χωράμε, ας προσπαθήσουμε τουλάχιστον. Δεν θέλω να προσπαθήσω τίποτα. Δεν αμφιβάλλω. Λοιπόν, εγώ θα είμαι μέσα, θα κοιμηθώ στον καναπέ. Δεν θέλω να έρθω στο σπίτι σου. Δεν μ' αρέσει. Θα έρθω εγώ στο δικό σου. Δεν θέλω. Θα μείνω εδώ με τον παππού. Ο παππούς δεν μπορεί να σε φροντίσει. Ούτε εσύ μπορείς. Πας τύχημα.